Είπαμε να έρθουμε με κρόουλ. Ένα ύπτιο, ένα κρόουλ, ένα ελεύθερο, έτσι δεν συνηθίσαμε από το καλοκαίρι. Μέχρι και χθες που το θερμόμετρο χτυπούσε 42 στις παραλίες ήταν ο κόσμος. Εκεί έκλαιγε τον καημό του, έλεγε τον πόνο του, χαιρόταν κιόλας διότι η ζωή συνεχίζεται. Σήμερα γυρίσαμε λοιπόν και εμείς με μια θάλασσα στο background και λέμε να μην την αφήσουμε τη θάλασσα αυτή, τουλάχιστον στην πρώτη εκπομπή. Όσο μπορούμε να τη διατηρήσουμε στη μνήμη αλλά και στα μάτια μας, έστω και στο ψυχρό μάτι του φακού της τηλεόρασης, τόσο θα το κάνουμε. Επίσης, πώς σας αφήσαμε, βρε παιδιά, το καλοκαίρι, πριν από 8 εβδομάδες περίπου? Πώς σας αφήσαμε? Με ένα ψηφοδέλτιο στο χέρι σας αφήσαμε. Θυμάστε το δημοψήφισμα? Με ένα ψηφοδέλτιο στο χέρι σας ξαναβρίσκουμε. Και επειδή είμαι απολύτως σίγουρη ότι δεν έχετε καταφέρει ακόμη να δείτε όλα τα προεκλογικά μηνύματα όλων των κομμάτων και των συνδυασμών που κατεβαίνουν σε εκλογές, ένα μπορεί να σας έχει διαφύγει και πιστέψτε μας, είναι το καλύτερο. Ελάτε να ξεκινήσουμε με ένα μήνυμα προεκλογικό. Ελάτε στις οθόνες σας και ακούστε τι Ελλάδα θέλει ο κύριος που θα δείτε στο μήνυμα. Κύριο, αυτό εγώ θέλω να το γνωρίσω, το σφίξω το χέρι για το χιούμορ του. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε επίσημα την καινούργια τηλεοπτική μας σεζόν. Πού θα έχουμε να πούμε και τι δεν θα έχουμε να πούμε. Και θα έχουμε να τα λέμε με εσάς απευθείας. Μέχρι τώρα τα λέγαμε με Twitter, τα λέγαμε με Facebook, με τηλέφωνα, με SMS. Από σήμερα λέω να τα λέμε. Κανονικά να τα λέμε όμως. Καλή σας μέρα, καλώς ήρθατε. Το τι μεγάλη χαρά κάνω που είσαστε σήμερα εδώ πέρα δεν μπορείτε να φανταστείτε. Μπήκατε όλοι με το δεξί? Μπήκαμε. Ωραία. Πώς σας φάνηκε η τρολιά? Καταπληκτικός. Το μικρόφωνο, έλα. Καταπληκτικός. Είσαι η? Είμαι η Φιλιό Καρατζά. Ωραία, φιλιό μου. Ο Νίκος ο Χατζηνικολάου το λέει Ενικό. Εμείς θα μιλάμε στον Ενικό αέρα πατέρα εδώ μέσα, έτσι. Πώς σου φάνηκε λοιπόν η υπόσχεση? Εγώ τα μαζεύω και φεύγω. Ας πάει ο άνθρωπος το καλό. Πες μου λίγο, σε παρακαλώ, το δικό σου όνομα. Εγώ είμαι Κωνσταντίνα. Κωνσταντίνα, τι περιμένεις σήμερα από την εκπομπή εδώ? Θες να θέσεις ερωτήσεις, θες να κάνεις σχόλια? Σίγουρα θα κάνουμε κάποιες ερωτήσεις, μήπως βρούμε κάποιες απαντήσεις. Περιμένεις απαντήσεις? Να δούμε. Μπορεί και να πάρεις, μπορεί και όχι, έτσι. Έτσι, θα δούμε. Και δίπλα στην Κωνσταντίνα. Καλημέρα, καλή επιτυχία. Κάναμε casting, φέραμε όλους τους όμορφους, έτσι. Δεν ξέρω αν το έχετε προσέξει. Κούκλες και κούκλοι ανάμεσά μας σήμερα. Είσαι η? Η Νάσια Μισεσιάν είμαι. Γεια σου, Νάσια. Τι περιμένεις σήμερα από την εκπομπή? Εγώ ξέρεις τι θέλω? Θέλω το σφιγμό όλων όσων παρακολουθούν μια εκπομπή από την τηλεόραση να μεταφερθεί μες στο στούντιο. Αυτά που εγώ δεν πιάνω με το μυαλό μου, να τα περάσει εσύ, που δεν είσαι τριμμένη δημοσιογραφικά, σε εισαγωγικά το τριμμένη. Ναι, πιστεύω ότι θα πούμε κάτι απλές ερωτήσεις, σαν απλός λαός. Έτσι. Απλές ερωτήσεις, γιατί μέσα από τις απλές ερωτήσεις ψάχνει για να κανείς πάρουμε τις και απλές ουσιαστικές απαντήσεις. Δίνονται? Τα μαζεύουμε και φεύγουν Ιταλία. Όλοι μαζί, παιδιά, μια βαλίτσα, όλοι μαζί. Έφτασα στο ισχυρό φύλλο, αλλά δεν θα μιλήσεις. Εδώ ο χρόνος μας τελείωσε για τώρα. Δεν είναι μόνο το κοινό μας, εσείς δηλαδή που είστε ανάμεσά μας, είναι και οι συνάδελφοι. Συναδέλφους τους οποίους θα δούμε τώρα να ανοίγονται στη μεγάλη οθόνη και να κάθονται στο στούντιο εδώ μαζί μας. Πέτρο Ποτσαράκο, τι κάνεις?